Σκέτος. Ναι, όπως το πίνεις. Ωραίο σπίτι, μετακομίσαμε με τον προηγούμενο μήνα. Έχει λίγο παραπάνω ησυχία από όσο έχω συνηθίσει, αλλά. Παυλό, δεν ήρθα για το σπίτι. Το ξέρω. Κι εγώ μου, φίλε. Πόσα? 3.000. Ρε Νίκο, πάλι. Όχι. Όχι, φίλε, δεν είναι ο τζογός. Μια επένδυση δεν πήγε καλά. Αύριο σκάντα γραμμάτια. Αν σκάσω το μάθει Μαρία. Θα μου πάρει το παιδί, Παυλό. Ντορκίστηκε. Και καλά θα κάνει. Τι λες, ρε. Σου λέω ότι δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Δεν μπορείς ή δεν θες. Έχεις τα λεφτά, το ξέρω. Δεν θέλω, Νικό. Πριν 2 χρόνια ξεπλήρωσα τα χρέη σου για να μην διαλυθεί το σπίτι σου. Και τι έκανες? Βρήκες άλλους τρόπους να χρωστάς. Τελευταία φορά. Σου ορκίζουμε στην υγεία του μικρού. Μη πιάνεις το παιδί στο στόμα σου. Αν σου δώσω τώρα τα λεφτά, απλά αγοράζεις χρόνο. Για το επόμενο, ψέμα. Πρέπει να τις μιλήσεις τώρα. Δεν με καταλαβαίνεις. Υποτίθεται ότι είσαι φίλος, θα με καταστρέψεις. Είμαι ο μόνος φίλος που σου επέμεινε. Γι' αυτό σου λέω την αλήθεια και όχι ναι. Αν στο διάβολο και εσύ και η ηθική σου. Η πόρτα είναι ανοιχτή. Αλλά αν φύγεις τώρα, μην ξαναπάρεις τηλέφωνο. Μην ανησυχείς, δεν θα ξαναπάρω.